Κατά κύριο λόγο, οι πιο επικίνδυνες ασθένειες είναι οι ασθένειες του καρδιαγγειακού συστήματος, της καρδιάς, αλλά επίσης ασθένειες και του αναπνευστικού συστήματος, όπως οι πνευμονοπάθειες, τα βροχικά άσθματα και κάποια ενημέρωση σχετικά με κάποιες άλλες παθήσεις που αφορούν κυρίως το οφθαλμιατρικό κομμάτι, όπως ο στραβισμός. Είναι ασθένειες οι οποίες συναντιόνται στα παιδιά, πρέπει να τις γνωρίζουμε γιατί ο κατάλληλος προληπτικός έλεγχος αποτρέπει από τραγικά γεγονότα. Οι εξετάσεις, ειδικά σε αθλητές, κάθε πότε πρέπει να γίνονται? Για αυτό το λόγο θα μιλήσουμε σε λιγάκι, αλλά πρέπει ο γιατρός να έχει τον πρώτο λόγο, να πάρει ένα σωστό ιστορικό, να κάνει μια καλή αντικειμενική και κλινική εξέταση και από εκεί πέρα, αν χρειάζεται περαιτέρω έλεγχο, να το κάνει ο γιατρός και αυτός θα αποφασίσει κάθε πότε. Ένα υγιέστατο παιδί το οποίο δεν έχει κανένα επιβαρυντικό παράγοντα, μία φορά τουλάχιστον τον χρόνο θα έπρεπε να έχει έναν ετήσιο υγειονομικό έλεγχο. Οι γονείς πάνε τα παιδιά τους στο γιατρό για το ιστορικό? Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Στην Ελλάδα δεν πολύ πηγαίνουμε. Συνήθως βάζουμε μία υπογραφή και φεύγουμε. Αυτό γίνεται. Αυτό λοιπόν πρέπει να το αλλάξουμε, γιατί δυστυχώς στριμνούμε παιδιά τα οποία ίσως με τον προληπτικό έλεγχο να έχει αποφευθεί αυτό το φαινόμενο. Οι ασθένειες αυτές είναι περισσότερο επικίνδυνες στα παιδιά? Βεβαίως. Και στους ενήλικες είναι επικίνδυνες και στα παιδιά. Ένας λόγος παραπάνω όταν αθλούνται και το λόγο ότι με την κόπωση, με την κούραση εμφανίζονται και τα συμπτώματα. Και τότε είναι που η καρδιά μας πάβει να λειτουργεί όπως θα λειτουργούσε μια κανονική αντλία. Σήμερα λοιπόν είμαστε στο ΑΣ Taekwondo και θα κάνουμε την ενημέρωση, έτσι? Βεβαίως. Υπάρχει απόφαση από τους γονείς και τα παιδιά. Βεβαίως. Και ό,τι άλλο χρειαστούν, είμαστε στη διάθεσή τους, είναι οι γιατροί του νοσοκομείου και κυρίως παθολογικής κλινικής, να τους ενημερώσουμε για οτιδήποτε χρειαστεί, όποιος είναι και από εμάς. Οι ενημερώσεις γίνονται στα σχολεία από τους γιατρούς? Δεν έχουμε κληθεί ποτέ, αλλά ευχαρίστως αν μας καλέσουν, φυσικά φιλοκερδώς, να τους ενημερώσουμε οποιαδήποτε στιγμή θέλουν. Ακόμα και στο νοσοκομείο, αν θέλουν μεμονωμένα, στα τακτικά μας εξωτερικά ιατρία, αλλά ακόμα και αν μας καλέσουν, ευχαρίστως να έρθουμε. Έτσι θα δώσουμε μια αφορμή